Ο Γούτας. Μια ακόμη κεφαλιά από το Μουνάφο. Ο Ναβάρος τον Παράλες στην κίνηση out. Πολύ σημαντική στιγμή στο 5. Γρήγορη εναλλαγή μπάλας. Αμεσότητα στην εκτέλεση. Πολύ καλή στιγμή για τον Αστέρα. Έτσι και με γροθιές η πρώτη απομάκρυση. Ο Παράλες. Πολυκοσμία εκεί. Το σουτ του Ναβάρο τελικά στα σώματα. Εδώ είναι η προηγούμενη φάση. Μπάλα στον Διέ με διαμαρτυρίες από τους γηπεδούχους για χέρι. Σε φάση διαρκείας με την αδυναμία των φιλοξενούμενων να απομακρύνουν. Ο Ντεμπλάσης, η επέμβαση δύσκολη σε κόρνερ από τον Τσέμα. Να βάζει και με ψαλιδάκι γκολ από το ύψος της περιοχής. Πόσο μάλλον με την μπάλα στρωμένη μπροστά του και βλέποντας την αιστεία. Έχει από τον Ερνάντες. Μονομαχία Γούτα και Παράλες με νικητή τον πρώτο. Σολτάνι που πίεσε ψηλά. Φάουλ του Μουνάφο και παρατηρήσεις στον Αργεντινό. Με θητεία στον Πανθρακικό, στον Πλατανιά. Τώρα πιέζει ο Διέ. Περιοχή του Τσέμα. Η μπάλα πέρασε και να το γκολ. 1-0, πολύ νωρίς το παιχνίδι. Εδώ από το γλιστερό τερέν έχει πέσει ο Ντεμπλάσης. Με τη φόρα που είχε δεν μπορούσε να σταματήσει. Και κίτρινη κάρτα. Ο Ζησόπουλος. Ο Διέ με τον Γούτα πήγαν στην μπάλα. Ο Διέ βρέθηκε στο έδαφος. Ο Κουτσιάφτης έδωσε φάουλ στη φάση που ξαναβλέπετε. Κεφαλιά του Μπαράλες. Επιθετικό φάουλ. Δεν είναι ο Κουτσιάφτης. Μονολογεί ο Αργεντινός. Για το φάουλ που καταλόγησε ο διαιτητής στη φάση που ξανά είδατε. Ο Κάλβο εκτελεί. Απευθείας εκτέλεση στο δοκάρι και στα δίχτυα. Απίστευτο γκολ για την Ξάνθη στο 37. Την μπάλα ο Ζησόπουλος, η σέντρα του Μπαξεβανίδη, ο Σολτάνης στη φάση. 1-2. Στο 42 η Ξάνθη πετυχαίνει δεύτερο γκολ. Έσκαψε την μπάλα ο Μπαξεβανίδης, πήρε την κεφαλιά. Αντίθετη με την φορά της μπάλας η κίνηση του Ερνάντες. Προσπάθησε. Και ήταν στην Ξάνθη το Φλεβάριο του 2012. Ουσέρο. Θέλησε να περάσει τον Παράλες, δεν τα κατάφερε. Την ξαναβλέπετε εδώ. Σε αυτή τη σύγκρουσή του με τον Χωσέμι. Κουρμπέλης. Εντό. Η μπάλα γυρίζει πίσω για φάουλ που έχει δώσει ο Κουτσιά. Παιχνίδια μετά από 2. Εδώ η μονομαχία του Εντό με τον... Στην καρδιά της περιοχής ο Μπαράλες χωρίς ισορροπία. Ο Χουάνμα προσπαθεί τώρα να γυρίσει. Υπάρχει και παίκτης του Αστέρα στο χώρο. Και καλοχτυπημένο φάουλ. Η κεφαλιά από κοντά, χάνεται πολύ μεγάλη ευκαιρία από τον Κουρμπέλη. Από τον Ζησόπουλο, συγγνώμη. Εδώ είναι ξανά η φάση. Αμαρκάριστος ο Ζησόπουλος. Δεν μπόρεσε να νικήσει τον τερματοφύλακα της Ξάνθης. 1-2 μένει το σκορ. Στην πιο σημαντική φάση, αναμφίβολα η πιο σημαντική φάση του δεύτερου ημιχρόνου.
Μπαράλες. Ωραία πάσα, ο Ντεμπλάσης πλασάρει έξω. Πολύ μεγάλη ευκαιρία στο 74. Ο Μπαράλες κάνει φάουλ σύμφωνα με τον Κουτσιάφτη. Ο Κουρμπέλης έκανε λάθος. Ο Σολάρη θέλει να βγει απέναντι από τον τερματοφύλακα. Ο Ζησόπουλος με σωτήρια προβολή και με την έξοδο του Ερνάντες. Ο Παΐτο στον Κουρμπέλη. Φάουλ για τον Μοζαμβικανό. Ο Εντό ψάχνει τον Μπαράλες. Πέρασε η μπάλα, δοκάρι και στα δίχτυα. 2-2 ισοφάριση για τον Αστέρα Τρίπολης με τον Ουσέρο. Στο 81. Τελευταία απειλή για την ομάδα της Τρίπολης με τον Ντεμπλάση στο 74. Εδώ ο Ουσέρο κινείται στην καρδιά της άμυνας της Ξάνθης. Από την κεφαλιά του Μπαράλες. Πρόλαβε τον Χωσέμι. Σε φάση που δεν μπορούσε να κάνει τίποτα, ο Τσέμα ισοφάρισε σε 2-2. Ναι, Γιώργο. Να πούμε ότι το γκολ πανηγυρίστηκε με πολύ έντονο τρόπο και για τις χαμένες ευκαιρίες οι οποίες είχαν χαθεί στο δεύτερο ημίχρονο, ειδικά από τους παίκτες του Αστέρα, αλλά και για το γεγονός ότι ο Ουσέρο είναι για δεύτερη αγωνιστική σκόρερ για την ομάδα του Αστέρα. Ο Μπαράλες στο 59, ο Ζησόπουλος στο 73, ο Ντεμπλάσης στο 74 είχαν τις σημαντικές στιγμές του Αστέρα στο δεύτερο ημίχρονο. Η Ξάνθη με την μεγάλη χαμένη στο 81. Πιέζει ο Ζησόπουλος. Δυνατό σουτ. Κόντρα η μπάλα, το σουτ του Κοντουέ. Έχει μείνει με τον Χωσέμι και τον Μπαράλες. Με τον Χωσέμι και τον Μπαράλες. Με τον Χωσέμι και τον Μπαράλες. Ο διαιτής έβγαλε κόκκινη κάρτα στον Χωσέμι. Ο Μάνταλος για το Σολτάνι που έχει άδειο το γήπεδο, έχει βγει από την εστία του Ερνάντες. Πολύ μεγάλη ευκαιρία της Ξάνθης, θέλει να περάσει ο Σολτάνι, είναι κενή η εστία, πλασάρι, out. Η Ξάνθη και πάλι μπροστά. Ο Ερνάντες κάνει λάθος και ο Σολάρι, όχι, δεν υπάρχει γκολ, έχει σφυρίξει ο διαιτητής. Δεν είχε δυνάμεις. Ο Παπαδημητρίου αποβάλλεται. Του Τσέμα. Ένα παιχνίδι με πολύ μεγάλες συγκινήσεις στο τέλος. Ο Εντό αποδέκτη στο σουτ. Αλλάζει πορεία η μπάλα των Μπαράλες και μαζεύει ο Τσέμα. Δεν φεύγει η μπάλα. Δοκάρι. Χουάνμα. Εντό. Ο Ουσέρο, κόντρα η μπάλα, ο Χουάνμα δεν μπορεί, ο Παΐτο μπαίνει στη φάση και μαζεύει ο Τσέμα.